Δεν διαβάζω, δεν διαβάζω, δεν διαβάζω. Κοίτα πόσο μεγάλο είναι το κείμενο. Και κοίτα που έχει και 5 κυκλάκια που μου έβαλε η κυρία να διαβάσω 5 φορές. Είναι πολύ μεγάλο. Δεν διαβάζω, δεν διαβάζω, δεν διαβάζω. Βρήκα. Θα το διαβάσω μόνο μια φορά. Θα χρωματίσω το πρώτο κυκλάκι και μετά και τα άλλα 4. Και η κυρία θα νομίζω ότι το έχω διαβάσει 5 φορές. Και μετά θα παίξω. Αν έχει συμβεί και σε εσάς, τότε υπομονή. Υπάρχει όμως μια λύση. Και αυτό ονομάζεται παράλληλη ανάγνωση. Πώς γίνεται αυτό? Θα σας εξηγήσω μόλις τώρα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Λέγοντας στο παιδί ότι λοιπόν θα το διαβάσουμε 4 φορές. Την πρώτη φορά θα το διαβάσω εγώ. Εσύ δεν θα κάνεις τίποτα. Παρά μόνο να δείχνεις με το δαχτυλάκι σου αυτό το οποίο εγώ διαβάζω. Έτσι το παιδί θα γνωρίζει τις λέξεις που έχει αυτό το κείμενο. Και θα δει και πού σταματάμε, σε ποιες τελείες, τι προσωδία χρησιμοποιούμε στην ανάγνωσή μας. Τη δεύτερη φορά αλλάζουν τα πράγματα. Διαβάζουμε εμείς δυνατά, αλλά αυτή τη φορά χρειαζόμαστε μια μικρή βοήθεια από το παιδί να διαβάσει το κείμενο πιο χαμηλόφωνα από εμάς. Ακολουθούμε το ρυθμό του παιδιού, χωρίς να το καταλάβει, και το παιδί αρχίζει λοιπόν να διαβάζει το κείμενο με τη βοήθειά μας. Την τρίτη φορά πάμε και λέμε στο παιδί πως αυτή τη φορά θα πάρεις εσύ το δικό μου ρόλο. Θα διαβάσεις εσύ πιο δυνατά και εγώ πιο σιγά. Έτσι αφήνουμε το παιδί να πάρει στα χέρια του το κείμενο, να διαβάσει εκείνο, να σταματήσει στα σημεία στίξης και εμείς να το ακολουθήσουμε στο δικό του ρυθμό χαμηλόφωνα, σαν να το βοηθάμε χωρίς και εκείνο να το καταλαβαίνει απόλυτα. Και στην τέταρτη και τελευταία φορά, το παιδί θα πρέπει μόνο του αυτή τη φορά, όπως εμείς κάναμε στην αρχή, να διαβάσει το κείμενο με ροή, να σταματήσει στα σημεία στίξης και να το απολαύσουμε. Και πιστέψτε με ότι την τέταρτη φορά που θα πάει να το διαβάσει, δεν θα το πιστεύετε πόσο καλά θα διαβάσει το κείμενο. Δοκιμάστε το και ελπίζω να σας βοηθήσει. Από εμένα και τις γραμματοϊστορίες, πολλά φιλιά.